προς τους πολίτες της γης. Το κύριο καθήκον σας είναι να προστατεύετε και να υπερασπίζεστε για πάντα την ανεξαρτησία της ανθρωπότητας. Κάνοντάς το, θέτετε τα θεμέλια της ύπαρξής σας και του μέλλοντός σας. Πρέπει να εκτιμήσετε αυτή τη βάση, διότι θα υπάρξει κακό, τόσο ανθρώπινο όσο και εξωγήινο, που θα προσπαθήσει να σας στερήσει το δικαίωμα της γέννησής σας. Αν μια μέρα αναγκαστείτε να υπερασπιστείτε την ανεξαρτησία σας, δεν πρέπει να αναλογιστείτε τις συνθήκες και τις δυνατότητες της κατάστασης στην οποία βρίσκεστε για να εκτελέσετε την αποστολή σας. Αυτές οι συνθήκες μπορεί να φαίνονται αδύνατες. Οι εχθροί που μηχανογραφούν κατά της ανεξαρτησίας σας μπορεί να είναι οι εκπρόσωποι μιας νίκης χωρίς προηγούμενο στον κόσμο. Με τη βία ή με δόλο, όλα τα φρούρια και όλα τα οπλοστάσια της γης σας μπορεί να έχουν καταληφθεί. Όλοι οι στρατοί σας μπορεί να έχουν διασκορπιστεί και όλες οι γωνιές του κόσμου μπορεί να έχουν καταληφθεί φυσικά. Πιο ανησυχητικό και επώδυνο από όλα αυτά είναι ότι αυτοί που κατέχουν και ασκούν εξουσία σε κάθε χώρα και θρησκεία μπορεί να έχουν υποπέσει σε σοβαρό λάθος, αδεξιότητα και ακόμα και προδοσία. Αυτοί οι κάτοχοι εξουσίας μπορεί ακόμα να έχουν ενώσει τα συμφέροντά τους με τις πολιτικές φιλοδοξίες των εισβολέων. Ο ίδιος ο κόσμος μπορεί να έχει πέσει σε στέρηση και να έχει γίνει εξαντλημένος και ερημωμένος. Εσείς, οι γη και οι κόρες της ανθρωπότητας, ακόμη και κάτω από τέτοιες συνθήκες και περιστάσεις, πρέπει να ανακτήσετε την ανεξαρτησία σας. Η δύναμη που θα χρειαστείτε υπάρχει στο ευγενές αίμα που